Γεια σας. Είμαστε οι Nomo Gamers Και σήμερα παίζουμε GTA Multiplayer. το San Andreas. Γιατί δεν έχουμε λεφτά να πάρουμε το 5. Θα έρθει κάποιος να πάρουμε το 5. Αφραγίες. Στην ώρα του όμως θα έρθει. Λογικά θα παίξουμε και πιο μετά CSGO. Λογικά πάντα και μας επιτίθονται. Να το ξέρω. Ξέρεις, έχει πολύ πλάκα, να βοηθούσες. Μόνο εγώ πυροβολάω. Μα έρχομαι πάνω. Εν τω μεταξύ Έχουμε να ανεβάσουμε βιντεάκι πάρα πολύ καιρό. και το ξέρουμε. Και Ζήτουμε βέβαια συγγνώμη. Είχαμε και εμείς κάποιες ζητήσεις και κάποια τεχνικά προβλήματα. και πλάκα θα έχει να με έπαιρνες και εμένα μαζί σου. Μισό λεπτό πάνω στο άλλο. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε πιο εύκολα record και θα είναι πιο ωραία τα βίντεο. Καλά δεν λέω. Πού παίρνω από κάτω. Να φάει ο Κωστής. Ρε, παίρνω ελικόπτερο εγώ. Περίμενα με έρθα θα έχουμε κι εγώ. Ναι, μου το πυροβολάνε όμως. Είμαι πολύ ψηλά. Εσύ με το αμάξι είσαι. Ναι. Με το έτσι μπε... Θεέ μου, τι κάνανε. Έλα, σε Δεν βλέπω. πρόλαβα να κλάσω. Δεν θες να κλάσεις. Τι να πει ρε. Φίλε, πώς είναι εδώ. Ρε, τι κάνεις εσύ από πάνω. Σου έλεγα να κάνουμε record. Και θέλω να έχουν οι άλλοι τις σκέψεις σένα. Μπου, να αμότο. Έλα, Νίκο εδώ. Να σε βλέπω. Το χειρικόπτερο εδώ. Τρέχαμε λίγο γρήγορα. Έχει πολύ φωτιά ο κόλλος μου και εγώ μου. Εντάξει, έφυγε και τον κόλλο μου. Εντάξει, πήγα. Και από ό,τι καταλάβατε εδώ προσπαθούμε να κρατήσουμε μια περιοχή που είναι δικιά μας. Υπάρχουν βέβαια πάρα πολλοί σερβερ, πάρα πολλά mod, διάφορα. Και εδώ απλά είναι σε φάση με συμμαχίες, να το πω έτσι, και κοπανάμε όποιον στην αντίπαλη της ομάδας. Ξέρεις τι, θα έχει πλάκα να βοηθήσεις. Μόνο εγώ κάνω damage. Α, ναι, νομίζω πιστολάκι είσαι. Να, Θα πάρω κι εγώ ένα πιστολάκι πέρα. μια του σκάσα και του σκάσα εγώ. Έλα το headshot, έλα το headshot. Πώς κύβευα με το... Ναι. Ωραία, πλημμένα έχει τέτοιο να έχω αφήσει. Έκανε slash HP. Εντάξει, έκανε τελείως έτσι. Χτύπα λίγο και το ελικόπτερο για να χτύπω. Δεν άντε να πλημμένα είναι μέσα. Ωραία. Πώς ανέβηκες? Με πυροβολάνε. Έχω. Πώς κατά με σκότωσε αφού δεν με κοιτάζει καν. Πάμε κάπου με τα αμάξια. Όχι με το ελικόπτερο. Ξέρεις, έχω πάρει ένα καλά στο κινητό, αλλά ξέρεις... Έλα, σε ακολουθάω, σε ακολουθάω. Έλα. Πάμε. Έχω πάρει το καλό αφήγιο μου εδώ. Δεν ξέρω ποιο λες.
Και επίσης θα κάνουμε ένα βιντεάκι πώς να παίζετε multiplayer, γιατί δεν είναι απλά να το κατεβάσετε, είναι πολλά πράγματα ακόμα. Επίσης θα κάνουμε και live stream όταν πάρουμε. Και θα σας δείξουμε πώς να κατεβάσετε τον Ανδρέας δωρεάν. Ολόκληρο. Χωρίς να πληρώσετε. Και ναι, όλα αυτά. Και έρχομαι. Θα βάζουμε και link από κάτω. Τι link? Πώς θα κατεβάζουμε? Τι εννοείς, αφού δεν έχουμε κάνει το βίντεο για το πώς να... Θα βάζουμε και τα link. Θα βάζουμε. Α, ναι, εντάξει. Θα. Είναι και αυτό. Εγώ πάω στους γαλάζιους. Φρένο, γκάζι, φρένο, γκάζι. Πού είσαι? Προσπαθώ να σώσω την ομάδα μας. Παιδιά, σας ένα λεπτάκι. Θα τελειώνουμε. Και γεια σας. Γεια.